Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γιαννάκης Κωνσταντίνος Είμαι ο Τζανιδάκης Γιώργος. και είμαστε τα δύο από τα 4 μέλη της ομάδας 19. Στο συγκεκριμένο βίντεο, το οποίο είναι και το πρώτο της σειράς, θα αναφερθούμε στο θεωρητικό κομμάτι των μικροελεκτών, συγκεκριμένα του Arduino και του Breadboard, καθώς και στα δομικά μέρη που το αποτελούν, με στόχο μια ξεκάθαρη και συνοπτική ανάλυση. Ας ξεκινήσουμε με το τι είναι ο μικροελεγκτής. Ένας μικροελεγκτής είναι ένα μικρό τσιπάκι που περιέχει έναν επεξεργαστή, μνήμη και διάφορες συνδέσεις για άλλες συσκευές. Παράλληλα, χρησιμοποιείται παντού στην καθημερινότητά μας, όπως σε αυτοκίνητα, αεροπλάνα, ιατρικά μηχανήματα, καθώς και σε έξυπνες συσκευές. Τι είναι το Arduino? Γενικότερα, ο μικροελεγκτής Arduino είναι ένας μικρός υπολογιστής με περιορισμένη ισχύ που είναι φτιαγμένος για συγκεκριμένες λειτουργίες. Σε αυτό το κομμάτι θα χρησιμοποιήσουμε και το kit Arduino για αρχάριους, που είναι μια πλακέτα με μικροελεγκτή, στο οποίο μπορούμε να προγραμματίσουμε για διάφορες εφαρμογές, όπως έλεγχος LED, αισθητήρων και μοτέρ, που σε συνδυασμό με το breadboard δημιουργούνται και διάφορα projects. Τι είναι το Breadboard? Το Breadboard είναι ένας πίνακας ανάπτυξης κυκλωμάτων με πολλές υποδοχές, όπου μπορούμε να συνδέουμε εξαρτήματα όπως αντιστάσεις, LED και πλήκτρα, χωρίς να χρειάζεται συγκόλληση. Στο επάνω και κάτω μέρος του Breadboard, η κόκκινη γραμμή δίνει ρεύμα και η μπλε συνδέεται με τη γείωση. Οι υποδοχές είναι οργανωμένες σε στήλες, με κάθε 5 να συνδέονται μεταξύ τους. Στη μέση υπάρχει κενό που χωρίζει το Breadboard, διευκολύνοντας την τοποθέτηση εξαρτημάτων χωρίς να γίνεται μπέρδεμα των συνδέσεων. Ποια είναι τα βασικά μέρη του Arduino? Απάνω βλέπουμε τη θύρα εισόδου και εξόδου που ξεκινάνε από τη 2 και τελειώνουν στη 13. Αριστερά της 13 βρίσκεται η γείωση, πάνω αριστερά το reset button και ακριβώς από κάτω η θύρα USB. Στο Arduino η γείωση συμβολίζει το GND. Είναι το βασικό σημείο επιστροφής του ρεύματος. Όλες οι συνδέσεις του κυκλώματος πρέπει να έχουν μια κοινή αναφορά ώστε να ξέρουν πώς να λειτουργήσει σωστά. Αν δεν συνδέσεις όλα τα εξαρτήματα στο GND, το ρεύμα δεν θα κυκλοφορήσει σωστά και το κύκλωμα μπορεί να μην δουλεύει. Πώς θα γίνει η σύνδεση της πλακέτας με τον υπολογιστή? Αρχικά, συνδέουμε το Arduino στον υπολογιστή μέσω USB και εγκαθιστούμε το Arduino IDE από τη σελίδα arduino.cc ακολουθώντας τα βήματα εγκατάστασης. Στη συνέχεια ελέγχουμε στο Device Manager ότι το Arduino εμφανίζεται στη θύρα COM, το οποίο σημαίνει ότι ο driver έχει εγκατασταθεί σωστά. Στο Arduino IDE γράφουμε κώδικα στη γλώσσα C, χρησιμοποιώντας συναρτήσεις setup και loop. Σε επόμενη φάση μπορούμε να δημιουργήσουμε τις δικές μας συναρτήσεις. Ανακεφαλαιώνοντας, με βάση το θεωρητικό κομμάτι που αναφερθήκαμε, πλέον έχουμε αποκτήσει μια βασική γνώση, η οποία είναι ένα καλό σημείο κίνησης για τη συνέχεια.